παρακάτω να δείξετε το Στέφαν στο σάκι. Σούζα! Πολλό. Να κάνετε φωτογραφία. Μήνος ο αντάρτης. Μήνο, μια μικρή περιγραφή της ανηφόρας, πες μας. Αγκούρι. Αγκούρι! Κάζει! Πολύ το δυόμιση σε τιμή ευκαιρία. Αυτό. Να βάζεις βίντεο και ακριβωνιάς. Μαλάκα θα με κράζει. Εσύ δεν είσαι. Τάκη, θυμάσαι που έχουμε έρθει εδώ πέρα, εποχή DT, και έχουν κολλήσει κάτι κατέμ, κάτι τέτοιο. Και ανεβαίνουμε εσείς ως και εγώ με τον DT. Σε ένα κορμό εδώ που ανέβαινε. Το είχαν ανέβαινε. Μεγάλη στην πότα αυτή, πολύ μαλακία. Έγινε ψαρμόνικα. Εγώ δεν το έχω ξαναδεί αυτό το κομμάτι.